Μπορεί να με κατέλειψαν οι άνθρωποι, μπορεί να με κατέλειψες κι εσύ, μπορεί όλοι να με προδώσαν δίχως αφορμή, μπορεί από όλους να αδικούμε κάθε στιγμή. Μα είναι κάποιος που ποτέ δεν με αφήνει, ο Θεός πάντα όλα μου τα δίνει. Μόνο Αυτός δεν θα με προδώσει ό,τι κι αν γίνει, μόνο Αυτός με αγάπη με ανταμείβει. Μπορεί οι Άγιοι να είναι μακριά σου, μα όταν τους επικαλείσαι τρέχουνε κοντά σου. Είναι τόσο αληθινή η χριστιανική θρησκεία που άλλο τίποτα δεν έχει σημασία. Αν έχεις πίστη γίνονται τα θαύματα και εκεί βλέπεις του Θεού τα θάματα. Τον δοξάζεις και δοξάζεις τη ζωή σου, γιατί ξέρεις πως είναι δίπλα σου πνοή σου. Να αγαπάτε το Θεό και τους Αγίους, να δοξάζετε αγγέλους και τρισαγίους. Με πίστη και προσευχή θα έρθουν στη ζωή σας και τον πόνο θα απαλύνουν από την ψυχή σας. Την Παναγία να ζητάτε πάντα για προστασία και θα ανταμοιφθείτε με γαλήνη και ηρεμία. Τόσα κι άλλα τόσα μόνο ο Θεός θα κάνει κι όποιος τον ακολουθεί κερδίζει, δεν χάνει.